Γεια σας, είμαι ο Αναστάσιος Λιονός Μπουκούτσος Άρπατ, αθλίατρος, φυσιοθεραπευτής, βιοθεραπευτής, ψυχοτρονικός και πιστοποιημένος στη ραδιαισθησία. Από σήμερα θα ξεκινήσουμε ένα τετράπτυχο εκπομπών για την έννοια του θανάτου, αλλά από την μεταφυσική του θέση. Αυτό θα σας βοηθήσει να δείτε την άλλη πλευρά με άλλα μάτια, αλλά το βασικότερο με γνώση, για το τι γίνεται εκεί, ώστε να γνωρίσετε πιο πολλά και να μην υπάρχει καθόλου φόβος. Σήμερα θα μιλήσω για το θάνατο. Πριν μπούμε στο θέμα μας, να σας υπενθυμίσω να μπαίνετε στην ιστοσελίδα του Μεταφυσικού dealosdimensiongroup.com. Επαναλαμβάνω, dealosdimensiongroup.com. Θάνατος είναι η λήξη ή η διακοπή όλων των βιολογικών λειτουργιών που υποστηρίζουν έναν ζωντανό οργανισμό. Είναι ένα θέμα που απασχολεί πάρα πολλές θρησκείες και φιλοσοφίες ανά τον κόσμο, οι οποίες προσφέρουν ποικίλες εξηγήσεις και ερμηνείες γι' αυτό. Ανεξαρτήτως θρησκειών και φιλοσοφιών, υπάρχει μια σημαντική αντίθεση στις πεποιθήσεις των ανθρώπων και μια εύλογη απορία για την μεταθανάτιο ζωή. Κάποιοι σκεπτόνται το θάνατο ως μετάβαση ή πέρασμα και κάποιοι άλλοι σκέπτονται το θάνατο ως τέλος ή λήξη. Άλλοι δεν θέλουν να ασχολούνται καθόλου με το θέμα αυτό. Η πεποίθηση του καθενός για το συγκεκριμένο θέμα στηρίζεται κυρίως στις προσωπικές του εμπειρίες και πεποιθήσεις. Οι μύστες που έχουν την ικανότητα της ενοράσεως μπορούν να παρατηρήσουν και να αντιληφθούν το πνεύμα του ανθρώπου μετά το θάνατό του, παρότι το φυσικό σώμα είναι νεκρό. Υπάρχουν ακόμη περιπτώσεις όπου ένα πνεύμα μπορεί να επικοινωνήσει με τα οικεία πρόσωπά του μέσα από τα όνειρα, αλλά και με οράματα. Παρά τον βιολογικό θάνατο του ανθρώπου, ένα κομμάτι του, η ψυχή ή ο ανώτερος εαυτός, συνεχίζει να υπάρχει. Αυτό μπορεί να μην είναι άμεσα αντιληπτό από εμάς, αλλά εάν προσπαθήσουμε μπορούμε να το αισθανθούμε. Η ψυχή είναι το κομμάτι του ανθρώπου το οποίο παραμένει αθάνατο. Είναι τα ανώτερα σώματα που παραμένουν αμετάβλητα μετά τον θάνατο. Υπάρχουν όμως πολλές λεπτομέρειες που συμβαίνουν κατά τη στιγμή του θανάτου. Το αιθερικό σώμα, υπό φυσιολογικές συνθήκες, παραμένει στενά συνδεδεμένο με το φυσικό σώμα και βοηθάει στη μετάδοση διαφόρων σημάτων από και προς το φυσικό σώμα. Καθώς πλησιάζει η στιγμή του θανάτου, το αιθερικό σώμα αρχίζει να απομακρύνεται από το φυσικό σώμα και η ένταση των αισθήσεων από το φυσικό επίπεδο αρχίζει να φθήνει. Αυτή η διαδικασία δίνει μια ξεχωριστή αίσθηση γαλήνης και απαλύνει οποιονδήποτε πόνο εάν υπάρχει. Το αιθερικό σώμα κατά τη διάρκεια της ζωής παραμένει συνδεδεμένο άμεσα με το φυσικό σώμα, με μια ενεργειακή σύνδεση που δημιουργείται κατά τη γέννηση και καταστρέφεται κατά τον θάνατο. Όταν τα δύο σώματα, το αιθερικό και το φυσικό, αρχίζουν να ξεχωρίζουν, αυτή η ενεργειακή σύνδεση γίνεται ορατή και μοιάζει με ένα ασημένιο νήμα. Αυτό είναι το λεγόμενο νήμα της ζωής. Τη στιγμή του θανάτου το νήμα αυτό κόβεται από ανώτερες οντότητες που έχουν αυτόν τον συγκεκριμένο σκοπό και ξεκινάει η διαδικασία αποχωρισμού των ανώτερων σωμάτων από το φυσικό. Μετά τον αποχωρισμό των δύο σωμάτων, το αιθερικό σώμα συνήθως παραμένει κοντά στο φυσικό. Γι' αυτό και οι μύστες που έχουν ανεπτυγμένη την ικανότητα της ενοράσεως παρατηρούν ότι εμφανίζεται ένα φάντασμα ή οπτασία που στέκεται κοντά στο σώμα. Εάν το σώμα μετακινηθεί από το σημείο του θανάτου, το φάντασμα θα συνεχίσει να μένει κοντά στο σώμα. Γι' αυτό το λόγο και τα νεκροταφεία θυμίζονται ότι υπάρχουν φαντάσματα ή οπτασίες. Είναι οι άνθρωποι που παραμένουν συνδεδεμένοι με το φυσικό του σώμα. Το κάθε σώμα του ανθρώπου περικλεί το άλλο σαν στρώματα ενός κρεμμυδιού. Όταν το αιθερικό σώμα αποχωρίζεται από το φυσικό,
το αιθερικό αρχίζει να φθήνει και αρχίζει να ελευθερώνει και να απελευθερώνεται από το αστρικό σώμα. Σε αυτό το σημείο η συνειδητότητα περνάει στο αστρικό σώμα και αρχίζει να αντιλαμβάνεται το περιβάλλον και τις οντότητες του αστρικού επίπεδου. Το αστρικό σώμα αρχίζει πλέον να αντιλαμβάνεται τη συνειδητότητα και την πραγματικότητα του αστρικού. Αυτό σημαίνει ότι συγκεντρώνονται οι γνώσεις ολόκληρης της ζωής που μόλις τελείωσε. Σε αυτό το σημείο κατά κάποιον τρόπο γίνεται ένας εσωτερικός απολογισμός της ζωής μας. Στο αιθερικό επίπεδο υπάρχουν τα συναισθήματα και οι επιθυμίες που έχουμε μέσα από τη ζωή μας. Τα συναισθήματα και οι επιθυμίες που έχουμε βρίσκονται κολλημένα στο αστρικό σώμα με τη μορφή σκεπτομορφών και επηρεάζουν το πέρασμά μας στο αστρικό επίπεδο. Τη στιγμή του θανάτου, όταν φτάνουμε στο αστρικό επίπεδο, ανάλογα με τις επιθυμίες και τα συναισθήματά μας, θα είναι και οι εμπειρίες μας. Εάν έχουμε χαμηλού επίπεδου επιθυμίες, θα μείνουμε αρκετό καιρό στα χαμηλότερα επίπεδα του αστρικού επίπεδου, μαζί με τις οντότητες και τα πνεύματα αυτών των επιπέδων. Αντίστοιχα, υψηλότερου επίπεδου επιθυμίες μας ανεβάζουν σε υψηλότερα επίπεδα του αστρικού επίπεδου με τις αντίστοιχες οντότητες και πνεύματα. Η ποιότητα των επιθυμιών που μας ακολουθούν από τη φυσική ζωή είναι αυτή που καθορίζει την προσοχή που θα προκαλέσουμε στις οντότητες. Εάν κάποιος έχει ζήσει μία ζωή με σκοπό του την ανέλυξή του χωρίς να νοιάζεται για τους γύρω του, θα ελκύσει οντότητες και πνεύματα που λειτουργούν με τον ίδιο τρόπο. Ένα τέτοιο άτομο υπάρχει πιθανότητα να γίνει έρμεο των ισχυρότερων οντοτήτων σε αυτό το επίπεδο. Επίσης, εάν κάποιος στη ζωή του ήταν ασεβής προς τις ανώτερες οντότητες, με το θάνατο περνά στο επίπεδο αυτών των οντοτήτων όπου είναι ευάλωτος, καθώς οι οντότητες σε αυτό το επίπεδο δεν περιορίζονται. Πολλές από τις βλαβερές οντότητες ή πνεύματα περιμένουν με εκδικητικό τρόπο τη στιγμή του θανάτου ενός ασεβούς ανθρώπου. Από την άλλη μεριά, κάποιος που είναι ενάρετος και έχει ανώτερα ιδανικά, θα προσελκύσει αντίστοιχες οντότητες οι οποίες έχουν ανάλογα ιδανικά. Ο σεβασμός και η αποδοχή της υπάρξεως των ανώτερων οντοτήτων ανταμείβεται όταν περνάμε στο αστρικό επίπεδο. Το αστρικό σώμα, ανάλογα με το είδος και την ισχύ των επιθυμιών του ανθρώπου, μετά από μερικές μέρες αρχίζει να φθήνει και απελευθερώνει το νοητικό και αιτιατό σώμα. Εάν υπάρχουν ισχυρές επιθυμίες, το αστρικό σώμα θα ενισχύεται από αυτές και θα παραμείνει σε αυτή την κατάσταση για αρκετές μέρες. Εάν ο άνθρωπος είναι περισσότερο πνευματικός, η μετάβαση θα είναι πιο ομαλή και πιο σύντομη. Το αστρικό σώμα μετά από χρόνια θα καταφέρει να απαλλαχθεί από τις κατώτερες επιθυμίες και να λύσει τα όποια συναισθηματικά κολλήματα έχει. Στο σημείο αυτό συμβαίνει ο αστρικός θάνατος, όπου το αστρικό σώμα διαλύεται σταδιακά και απελευθερώνει το ιδεατό σώμα. Αλληγορικά άλλο ένα επίπεδο του ανθρώπου ξεφλουδίζεται, επιτρέποντας τη μετάβαση των υπολείπων σωμάτων στα ανώτερα επίπεδα. Η διαδικασία συνεχίζεται στο ιδεατό όπου ο άνθρωπος αναλογίζεται και ξεπερνά οποιαδήποτε νοητικά κολλήματα τα οποία δημιουργήθηκαν στη ζωή του. Μετά από αρκετό χρόνο και όταν οριμάσει και σε αυτό το επίπεδο, είναι έτοιμος να μεταβεί στα ανώτερα επίπεδα. Με παρόμοιο τρόπο, το ιδεατό σώμα διαλύεται σταδιακά και απελευθερώνει το αιτιατό σώμα και τα ανώτερά του. Το αιτιατό σώμα είναι το επωνομαζόμενο κεντοχείο της ψυχής ή το ιερό δισκοπότηρο των αητών υποτών.
Με το θάνατο και του ιδεατού σώματος, ο κατώτερος εαυτός του ανθρώπου, ο χαρακτήρας, η προσωπικότητα, η μετενσάρκωση πάβει να υπάρχει και παραμένει ο ανώτερος πραγματικός εαυτός. Από αυτό το σημείο και μετά ακολουθεί ο απολογισμός εμπειριών της ζωής στο σύνολο από τα ανώτερα επίπεδα. Αφού ολοκληρωθεί και αυτή η διαδικασία, ο ανώτερος εαυτός είναι έτοιμος να περάσει σε μια επόμενη μετενσάρκωση, όπου τα ανώτερα σώματα συνδέονται ξανά σε ένα νέο φυσικό σώμα. Η ανωτική πορεία του ανθρώπου μετά το θάνατο μπορεί να διαρκέσει για εκατονταετίες στους μη ανεπτυγμένους, αλλά μερικές δεκαετίες ή μερικά χρόνια στους ανεπτυγμένους πνευματικώς. Η διαδικασία του θανάτου, δηλαδή του αποχωρισμού των κατωτέρων σωμάτων, μπορεί να μην λειτουργήσει φυσιολογικά. Είναι κάτι που περιπλέκει τη διαδικασία αυτού του περάσματος με οδυνηρό τρόπο συνήθως για τον άνθρωπο. Κάποιος μπορεί να μην είναι έτοιμος να αποδεχθεί το θάνατο, όπως συμβαίνει σε περιπτώσεις που υπάρχει βίος ή ξαφνικός θάνατος. Υπάρχει η περίπτωση να μην μπορεί να αποδεχθεί την ύπαρξη ανωτέρων διαστάσεων λόγω άγνοιας ή αποχής από οποιαδήποτε πνευματική ζωή. Υπάρχει ακόμη περίπτωση να μην έχει ολοκληρώσει κάτι σημαντικό στη ζωή του και λόγω αυτού να μην μπορεί να αποχωρήσει με γαλήνιο τρόπο. Σε όλες αυτές τις περιπτώσεις ο άνθρωπος προσπαθεί να παραμείνει με βίαιο τρόπο στο φυσικό επίπεδο. Παρότι το νήμα της ζωής έχει κοπεί, ο άνθρωπος προσπαθεί να συγκρατήσει το αιθερικό σώμα γύρω από το αστρικό. Το αιθερικό σώμα όμως είναι ένα μέσο μετάδοσης συνειδητότητος. Από την άλλη πλευρά του αιθερικού σώματος δεν υπάρχει τίποτα συνδεδεμένο και ο άνθρωπος πρακτικά μονώνεται από την αντίληψη των ανώτερων επιπέδων. Θα μπορούσαμε να παρομοιάσουμε την αίσθηση αυτή με το να είμαστε κουκουλωμένοι με μια βαριά κουβέρτα που δεν μπορούμε να βγάλουμε από πάνω μας. Αυτή η κουβέρτα, το αιθερικό σώμα, εμποδίζει το να αντιληφθεί ο άνθρωπος τον κόσμο γύρω του. Δεν μπορεί να αντιληφθεί το αστρικό επίπεδο. Η συνειδητότητά του βρίσκεται παγιδευμένη πίσω από ένα παχύ περιτύλιγμα, χωρίς να μπορεί με κάποιο τρόπο να αλληλεπιδράσει με το αστρικό επίπεδο. Από τη στιγμή που το αιθερικό σώμα αποκόπτεται από το φυσικό σώμα, αρχίζει να καταστρέφεται με τον ίδιο τρόπο που το φυσικό σώμα αρχίζει να μετουσιώνεται μέχρι να αποσυντεθεί. Όταν ο άνθρωπος προσπαθεί απεγνωσμένα να διατηρηθεί συνδεδεμένος με το αιθερικό σώμα, έρχεται σε άμεση επαφή με την πολύ αρνητική ενέργεια της καταστροφής του αιθερικού σώματος. Δυστυχώς, τότε βασανίζεται, χωρίς να υπάρχει κάποιος τρόπος να βοηθηθεί από κάποιον τρίτο και να απελευθερωθεί. Ο άνθρωπος σε αυτή τη διαστρεβλωμένη μορφή υπάρξεως προσπαθεί να επανέλθει με οποιοδήποτε τρόπο στο φυσικό επίπεδο. Προσπαθεί να έρθει σε επαφή με ενδιάμεσους, δηλαδή ανθρώπους που επικοινωνούν με ευκολία με τα πνεύματα, ώστε να περάσει μέσα από αυτούς στο φυσικό επίπεδο. Συνήθως οι ενδιάμεσοι συμβουλεύονται και προστατεύονται από ανώτερες οντότητες και αποφεύγουν τέτοιου είδους αλληλεπιδράσεις με τους πρόσφατα πεθαμένους, καθότι υπάρχει κίνδυνος κυρίευσης. Ο κίνδυνος αυτής της ταλαιπωρίας κατά το θάνατο δεν υπάρχει στις περιπτώσεις που το φυσικό σώμα αποτεφρώνεται. Με την αποτέφρωση καταστρέφεται πιο εύκολα το αιθερικό σώμα, κάτι που βοηθά την ευκολότερη απελευθέρωση του αστρικού σώματος. Γι' αυτό το λόγο σε αρκετές παραδόσεις η καύση των νεκρών είναι κομμάτι της τελετουργίας. Τέλος, οι αφοσιωμένοι στο πνευματικό επίπεδο και στους αγγέλους έχουν έναν πανίσχυρο σύμμαχο σε αυτά τα επίπεδα. Οι αρχάγγελοι, με τους οποίους ανέπτυξε σχέσεις κατά τη διάρκεια της ζωής του, θα είναι δίπλα του τη στιγμή του θανάτου,
ώστε να τον βοηθήσουν και να τον καθοδηγήσουν σε αυτό το πέρασμα. Θα τον περιβάλλουν με προστασία και θα τον μεταφέρουν σε προστατευμένα σημεία σε αυτά τα επίπεδα. Στην επόμενη εκπομπή θα μιλήσουμε για τον φυσικό θάνατο. Εύχομαι το φως να ρέει πάντα μέσα σας. Γεια σας.